Το τελευταίο καιρό έρχονται πολλοί επιχειρηματίες και μου λένε ρε Σπάνο, θα ήθελα να μάθω λίγο για AI. Θα ήθελα να εφαρμόσω, εν πάση περιπτώσει, τεχνητή νοημοσύνη στην επιχείρησή μου. Πράγμα το οποίο είναι απολύτως λογικό να σου συμβαίνει και να έχεις αυτή την πίεση για να κάνεις implement αυτή την καινούργια τεχνολογία λόγω του ότι είναι το πρωτοσέλιδο σε οποιοδήποτε μέσο μαζικής ενημέρωσης και να κοιτάξει. Έτσι. Οπότε, σαν επιχειρηματίας, έχεις μια πολύ μεγάλη πίεση να μάθεις AI. Και η πρώτη σκέψη λοιπόν σε κάποιον που θέλει να το κάνει αυτό είναι ίσως να ξεκινήσω κάποιο course, ίσως να ξεκινήσω κώδικα, ίσως να βάλω κάποια αυτοματοποίηση στην επιχείρησή μου, να μάθω agents, μήπως, ωραία, αυτό ακούγεται, το ακούω πολύ τώρα τελευταία. Τι να κάνω. Και το πρώτο πράγμα που κάνω εγώ, σαν Πάνος, όταν έρχεται κάποιος και μου λέει, ξέρεις τι, θέλω να μάθω τεχνητή νοημοσύνη. Λέω, όπα, μισό λεπτό. Πριν μάθεις το πώς, θα ήθελα να μείνουμε λίγο στο γιατί. Έτσι. Γιατί το γιατί είναι πολύ σημαντικό. Όταν θέλεις να χρησιμοποιήσεις κάποιο καινούριο εργαλείο, γιατί το χρησιμοποιείς αυτό το εργαλείο. Θες να φτιάξεις, παραδείγματος χάρη, μία βρύση, θα χρησιμοποιήσεις την τανάλια. Έτσι, δεν θα χρησιμοποιήσεις το κατσαβίδι. Ούτε όταν θες να βιδώσεις μια βίδα θα πας με την πέτσα να τη βιδώσεις. Κάθε εργαλείο έχει και μια χρησιμότητα. Το AI δεν είναι μια μεγάλη ευρεία ομπρέλα διαφόρων κατηγοριών. Okay? Από AI agents, σε automations, σε content creation, content generation, content distribution. Είναι πάρα πολλοί τομείς οι οποίοι είναι AI. Βάσει λοιπόν αυτού του γιατί δημιουργούνται δύο μεγάλες κατηγορίες επιχειρηματιών οι οποίοι έχουν μια πολύ μεγάλη διαφορά μεταξύ τους, την οποία αλλάζει το πώς θα προσεγγίσουν την τεχνητή νοημοσύνη. Πριν πάμε να αναλύσουμε αυτές τις μεγάλες κατηγορίες, θα ήθελα να πω disclaimer για αυτό το βίντεο ότι δεν απευθύνεται σε άτομα τα οποία είναι στα πρώτα στάδια της επιχειρηματικής τους καριέρα, δεν απευθύνεται σε άτομα τα οποία θέλουν να φτιάξουν κάποιο δικό τους AI agency ή θέλουν εν πάση περιπτώσει να ξεκινήσουν κάτι καινούριο το οποίο έχει να κάνει με AI. Όχι. Για αυτά τα άτομα θα φτιάξουμε καινούριο βίντεο το οποίο θα καλύπτει αυτή τη μεγάλη κατηγορία ατόμων. Σε αυτό το βίντεο όμως θα εστιάσουμε σε άτομα τα οποία έχουν ήδη μια κλασική επιχείρηση και θέλουν να δουν πώς θα εφαρμόσουν τεχνητή νοημοσύνη στην επιχείρησή τους. Πραγματικά, όσοι έρχονται και μου μιλάνε για αυτό το πράγμα, βλέπω όντως ένα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να μάθουν αυτή την καινούργια τεχνολογία που έχει βγει. Απλά τι γίνεται. Γίνεται ένας χαμός, ένας κακός χαμός, διότι υπάρχει ένα πολύ μεγάλο κίνητρο για παραπληροφόρηση. Διότι πάρα πολλοί άνθρωποι, λόγω αυτής της τεράστιας δημοσιότητας, την έκρηξη της δημοσιότητας της τεχνητής νοημοσύνης, δηλαδή, αν πας στα Google Trends και γράψεις AI, θα δεις ότι έχει πάει στο Θεό στο πώς ψάχνουν τον όρο AI και ChatGPT και Claude, οτιδήποτε μπορεί να είναι αυτό, LLMs και τα σχετικά. Έτσι. Οπότε είναι πάρα πολύ λογικό να υπάρχουν πάρα πολλοί κακοί ηθοποιοί, οι οποίοι θέλουν να δημιουργήσουν προπαγάνδα για να πουλήσουν το δικό τους προϊόν. Έτσι. Και όταν αρχίζεις να μαθαίνεις για αυτό το πράγμα, θα παρασυρθείς δεξιά και αριστερά, θα δημιουργηθούν πολλές απορίες και τα σχετικά. Βλέποντας λοιπόν αυτό το βίντεο, θα σας κατευθύνω ακριβώς εκεί πρέπει να πας, στα πράγματα που έχουν σημασία και όχι σε όλη αυτή τη σάλτσα που κυκλοφορεί έξω και πιθανότητα να σου γλιτώσω εβδομάδες χειροκίνητης δουλειάς. Η επιχείρηση σου πάει καλά, όλα ωραία και θες να έχεις αυτό το παραπάνω πλεονέκτημα στη σύγκριση με την υπόλοιπη αγορά, ή ίσως έχεις βρεθεί σε ένα πλατό, είσαι στάσιμος τον τελευταίο καιρό, δεν μπορείς να κάνεις το επόμενο βήμα, να ξεκλειδώσεις το επόμενο κεφάλαιο, ας πούμε, στην δουλειά σου και εκεί πέρα είναι ένα πολύ καλό σημείο που μπορεί να σε βοηθήσει η τεχνητή νοημοσύνη. Μπορεί να δώσει ένα καινούριο αέρα στο τωρινό σου workflow και είναι ένα πράγμα το οποίο συχνά παραλείπτεται. Λοιπόν, έχοντας πει αυτά, έχοντας ξεκαθαρίσει κάποια πράγματα, πάμε να δούμε τις δύο μεγάλες αυτές κατηγορίες και πάμε να δούμε τις λύσεις για την κάθε μία ξεχωριστά. Κατηγορία 1. Εφαρμογή AI σε υπάρχουσα επιχείρηση. Σ' αρέσει λοιπόν η επιχείρησή σου και θες να αλλάξει κάτι. Όλα πάνε ωραία, όλα πάνε καλά, αλλά έχεις ταυτόχρονα τα πρωτοσέλιδα της τεχνητής νοημοσύνης και θες να έχεις λοιπόν το πλεονέκτημα στην επιχείρησή σου. Έχεις λοιπόν ήδη ένα σύστημα που δουλεύει πολύ ωραία, ξέρεις πώς να προχωρήσεις, απλά θες να είσαι future proof κάνοντας implement την τεχνητή νοημοσύνη. Λοιπόν, είσαι σε μια πολύ καλή φάση, συνέχισε έτσι και θα δούμε λίγο τώρα πώς μπορείς να το κάνεις αυτό. Κατηγορία 2. Νέες AI λύσεις στον τομέα σου. Μπορεί να ξέρεις πολύ καλά τον ανταγωνισμό σου
να πάνε όλα καλά στην επιχείρησή σου κτλ. Και να έχεις μια πιο βαθιά κατανόηση του τι συμβαίνει και να ξέρεις κατά πάσα πιθανότητα τα κενά στην αγορά σου. Έτσι. Και να σου έχει έρθει η φανή ιδέα, να είσαι και λίγο πιο φιλόδοξο από το average και να σου έχει έρθει η ιδέα για να κάνεις κάποιο tool με AI, να καλύψεις κάποιο κενό στον δικό σου τομέα με AI. Έτσι, να θες κατά πάσα πιθανότητα να φτιάξεις κάποιο SaaS. Γιατί το AI είναι λογισμικό, οπότε σίγουρα θα έχει να κάνει κάτι με ρομπότ, ακόμα δεν έχουν φτάσει, με τεχνητή νοημοσύνη, οπότε μπαίνουν μέσα σε software, άρα θες να φτιάξεις κάποιο SaaS. Okay. Έχεις τις διασυνδέσεις σου, έχεις γνωριμίες, ξέρεις πού να το προωθήσεις αυτό το SaaS άμα το δημιουργήσεις, αλλά κατά πάσα πιθανότητα να μην έχεις την απαραίτητη γνώση και γι' αυτό να έχεις φτάσει σε αυτό το βίντεο και να ψάχνεις το κάτι παραπάνω σε γνώση. Πάμε να δούμε τώρα ποιος είναι ο πιο γρήγορος τρόπος να μάθεις. Εννοείται να μπεις στην Dallas σχολή, έχουμε course για τα πάντα, θα βρεις ό,τι θες εκεί πέρα. Όχι, εντάξει, πλάκα. Αλλά ναι, όντως, άμα θες να μάθεις πράγματα για τεχνητή νοημοσύνη, κάλυψαμε τα πάντα εκεί πέρα σε πολύ πιο μεγαλύτερο βάθος από ό,τι κάνουμε εδώ πέρα στο YouTube. Δεν χρειάζεται να κάτσεις λοιπόν 6 με 12 μήνες να δεις όλα τα course που υπάρχουν εκεί έξω, να γεμίσεις το μυαλό σου πληροφορία και κατά πάσα πιθανότητα είσαι και ένας πολύ άσχολος άνθρωπος που δεν έχει πολύ χρόνο, έχεις να διευθύνεις μια επιχείρηση ή θα συνεργαστείς με κάποιον AI partner που θα μπορέσετε να κάτσετε μαζί να πάτε από το Α μέχρι το Μ όλο το workflow της επιχείρησής σου και να δεις που χρειάζεσαι πιθανότητα κάποια AI tools, κάποια AI automations ή αν θες να φτιάξεις κάποιο δικό σου SaaS, να συνεργαστείς με έναν επαγγελματία στον τομέα αυτό και να φτιάξετε κάτι πολύ σωστό μαζί. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε τις λύσεις σε κάθε κατηγορία. Λοιπόν, και για τις δύο κατηγορίες πρέπει να αποκτήσεις ένα mindset AI first. Okay. Έχω μιλήσει πάρα πολλές φορές για αυτό το πράγμα. Έχουμε φτιάξει και πολύ ωραίο βίντεο που θα σου πρέπει να το δεις για πώς να γίνεις AI first. Είναι λοιπόν το Α και το Ω για ό,τι και να κάνεις με AI. Είναι να μάθεις πώς να σκέφτεσαι με τεχνητή νοημοσύνη. Να κάνεις μια επαναρχιτεκτονική του πώς σκέφτεσαι. Okay. Και να εισάγεις αυτό το νέο εργαλείο στο workflow σου σε μια καθημερινή βάση. Ένας πολύ καλός τρόπος να το κάνεις αυτό είναι απλά να το χρησιμοποιείς σε καθημερινή βάση. Σκέψου πώς μπορεί να κάνεις το οτιδήποτε με τεχνητή νοημοσύνη. Ένα απλό task που το κάνεις στην καθημερινότητά σου μόνος σου, σκέψου πώς θα μπορούσε αυτό να το κάνεις με τεχνητή νοημοσύνη. Ακόμα και αν στην αρχή σου πάρει περισσότερο χρόνο, αυτό είναι ένα πολύ ωραίο συνήθειο σιγά σιγά να αρχίσεις να κάνεις τα πρώτα σου βήματα στον κόσμο της τεχνητής νοημοσύνης. Και όχι απλά να χρησιμοποιείς το ChatGPT σαν Google όπως κάνει ο 99% του κόσμου. Και μια ωραία παρομοίωση είναι όπως έγινε λοιπόν με το Ιντερνετ. Είμαι σίγουρος ότι τώρα, άμα θες να σκεϊλάρεις κάπως το business σου ή να κάνεις το επόμενο βήμα γενικά στον τομέα σου, θα σκεφτείς πώς θα το κάνεις αυτό με βάση το ίντερνετ, έτσι. Μπορεί να σκεφτείς να κάνω καλύτερα social media και να προωθήσω το προϊόν μου εκεί πέρα καλύτερα σε περισσότερο κόσμο, να κάνω καλύτερες διαφημίσεις. Θα είναι ένα μεγάλο κομμάτι του πώς θα σκεϊλάρεις, θα έχει να κάνει με το ίντερνετ. Έτσι λοιπόν πρέπει να συμβεί και με το AI. Αυτό πάει να πει να γίνεις AI first. Μετά, το δεύτερο, που και αυτό ισχύει σε οποιαδήποτε κατηγορία και να είσαι, είτε θες να φτιάξεις SaaS, είτε θες να κάνεις implement το AI στην παρούσα σου επιχείρηση, ισχύει αυτό και για τις δύο περιπτώσεις, που είναι ότι πρέπει να μάθεις τα πλεονεκτήματα και τους περιορισμούς της τεχνητής νοημοσύνης. Και εδώ να σημειωθεί ότι ως επιχειρηματίας είμαι σίγουρος ότι είσαι εξαιρετικά φιλόδοξος και μπορεί να έχεις μια τεράστια ιδέα το τι μπορεί να κάνει το AI και ότι δεν έχει κανένα περιορισμό. Δεν ισχύει αυτό, έχει προβλήματα. Έχει περιορισμούς, δεν είναι τέλειο, είναι μακράν από τέλειο. Ξέρω ότι προωθείται πάρα πολύ στα μέσα μαζικής ενημέρωσης ως το τέλειο πράγμα, το οποίο είναι τελείως ψευδές. Έτσι. Και θα πούμε λίγο για τα πολύ σύντομα, δεν θέλω να μπω σε τεχνικές λεπτομέρειες σε αυτό το βίντεο, για τα hallucinations που έχει η τεχνητή νοημοσύνη και την υπερβολική αυτοπεποίθηση. Τα hallucinations λοιπόν είναι ψευδαισθήσεις. Το εξηγεί καλά η λέξη αυτή από μόνη της. Ότι μπορεί να σου δώσει πληροφορίες από το πουθενά έτσι επειδή δημιουργήθηκαν στον περίπλοκο αυτό αλγόριθμο των LLMs και να σου δώσει πράγματα τα οποία δεν του ζήτησες. Και αυτό σε συνδυασμό με την υπερβολική αυτοπεποίθηση που έχει το ChatGPT, ας πούμε, διότι τι συμβαίνει. Σου λέει η OpenAI πώς θα φτιάξουμε ένα εργαλείο το οποίο θα αρέσει σε όλο τον κόσμο, θα του δώσουμε υπερβολική αυτοπεποίθηση. Διότι ως γνωστόν, φαντάζομαι και ως επιχειρηματίας σου ξέρεις πολύ καλά αυτό, ότι όταν κάποιος σου λέει κάτι με αυτοπεποίθηση, τείνεις να πιστεύεις ότι αυτό είναι η πραγματικότητα και ότι αυτό που λέει είναι σωστό. Okay, οπότε η πανέξυπνη εταιρεία αυτή, OpenAI, και όλες οι άλλες σχετικές το έχουν αντιγράψει, σου λένε θα κάνουμε το ChatGPT πάρα πολύ confident. Οπότε ακόμα και μια πατάτα να σου πει, θα στην πει με την απόλυτη αυτοπεποίθηση. Και λέγοντας με την απόλυτη αυτοπεποίθηση, θα το πιστέψεις ή θα την πάρεις την πατάτα ως πραγματικότητα.
Έτσι, και αυτό με οδηγεί στο άλλο πράγμα που θέλω να πω, είναι ότι πρέπει να υπάρχει πάντα ένας άνθρωπος σε όλο το loop και να κάνει πάντα double check τις απαντήσεις που δίνει το AI ή το workflow που εκτελεί το AI. Και εδώ είναι μια άλλη μεγάλη πατάτα που βλέπω να ακούγεται συχνά, ότι το AI θα αντικαταστήσει όλο το εργατικό μιας επιχείρησης, το οποίο δεν είναι αλήθεια με καμία, διότι πάντα, για τους λόγους που εξήγησα πριν, πρέπει κάποιος να ελέγχει το loop, πρέπει πάντα να υπάρχει ένας human in the loop. Τα εξηγώ αυτά σε πολύ μεγαλύτερο βάθος στη σχολή, στο AI and Business Course. Λέμε ακριβώς τους περιορισμούς και τα πλεονεκτήματα που έχει το AI, και αυτό με οδηγεί λοιπόν στο τρίτο πράγμα που θέλω να πω, το οποίο απευθύνεται κυρίως για την πρώτη κατηγορία, αλλά για την δεύτερη, είναι δημιούργησε το blueprint το πώς δουλεύεις. Okay. Δεν έχει να κάνει άμεσα αυτό με την τεχνητή νοημοσύνη, αλλά έχει να κάνει έμεσα. Πρέπει να κάτσεις κάτω σαν επιχειρηματίας, σαν business owner και να αναλύσεις το workflow σου. Πώς δουλεύεις. Και να δημιουργήσεις τα λεγόμενα SOPs. Γενικά θα δεις ότι είτε αποφασίσεις να δουλέψεις μόνος σου, να το κάνεις κάτι μόνος σου, είτε αποφασίσεις να δουλέψεις με κάποιον partner, AI partner, θα πρέπει να φτιάξεις ένα blueprint του τι δουλειές έχεις να κάνεις. Όσο πιο αναλυτικός είσαι, όσο πιο σωστά είναι δομημένα τα blueprint σου, τόσο μεγαλύτερη επιτυχία θα έχει το κατά πάσα πιθανότητα ο τομέας που θα χρειαστείς. Το AI λοιπόν είναι ένα conversational engine. Τι σημαίνει conversational engine? Πάλι χωρίς να θέλω να μπω σε πολύ μεγάλη λεπτομέρεια, ένα conversational engine σημαίνει ότι τα LLMs κάθε φορά που θα τους βάλεις θα τους δώσει ένα prompt και θα σου δώσουν μία απάντηση, μπορεί να πεις την πρώτη φορά, ξέρω εγώ, wow, πολύ ωραία απάντηση αυτή, την κρατάμε, τέλεια όλα, δεν χρειάζεται να κάνω κάτι παραπάνω. Αυτό δυστυχώς δεν είναι η πραγματικότητα, διότι δεν είναι ένα λογισμικό που το έχει προγραμματίσει κάποιος. Ένα πρόγραμμα εξορισμού θα του βάλεις την χ εντολή ή την ψ εντολή και θα σου δώσει την αντίστοιχη απάντηση 100% με χειρουργική ακρίβεια. Έτσι, 0-1, τέλος. Ή ναι ή όχι. Ένα LLM είναι πολύ πιο περίπλοκο από αυτό και κάθε φορά που θα του βάλεις λοιπόν ένα prompt, μια εντολή, θα σου δώσει κάτι διαφορετικό. Μπορεί να σου δώσει την πρώτη φορά να σου δώσει κάτι που σου αρέσει και μετά να το ξαναβάλεις άλλες 10 φορές και τις άλλες 9 φορές να σου δώσει παπάντζα. Γι' αυτό λοιπόν ο τρόπος για να το ελαχιστοποιήσεις αυτό είναι να φτιάξεις πολύ καλά SOPs. Όσο καλύτερα είναι τα SOPs σου, τόσο πιο consistent θα είναι η απάντηση που θα παίρνεις, το output που θα παίρνεις από τα LLMs. Και λοιπόν τώρα πάμε στο τέταρτο πράγμα που θέλω να πω. Αυτό απευθύνεται κυρίως για την δεύτερη κατηγορία. Αναγνώρισε άτομα με ταλέντο στο τεχνικό κομμάτι. Το AI έχει ανοίξει τις πόρτες σε όλους να είναι προγραμματιστές. Δεν ξέρω αν έχεις ακούσει τον όρο vibe coding, αλλά στην ουσία πλέον μπορεί ο καθένας με απλή γλώσσα να είναι προγραμματιστής. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι όντως ο καθένας μπορεί να δημιουργήσει προγράμματα. Πάλι πρέπει να υπάρχει ένα τεχνικό background και όποιος έχει ένα τεχνικό background είναι σε τεράστιο πλεονέκτημα από κάποιον που δεν είναι. Και αυτό είναι πολύ χρήσιμο σαν επιχειρηματία, διότι μπορεί να βρει ένα άτομο το οποίο είναι πολύ καλό με τους υπολογιστές. Κατά πάσα πιθανότητα, εσύ ως επιχειρηματίας να έχεις εξελίξει κάποια άλλα skills, όπως είναι η ηγετικότητα, όπως είναι οι γνωριμίες, πώς να σκέφτεσαι, πώς να είσαι forward thinking κτλ. Αλλά να σου λείπει περισσότερο το τεχνικό κομμάτι. Και υπάρχουν ταυτόχρονα πάρα πολλά άτομα τα οποία έχουν απίστευτες ιδέες, ξέρουν ότι η τεχνητή νοημοσύνη απ' έξω και ανακατοτά, διψάνε να βρουν, εν πάση περιπτώσει, opportunity που λένε, να βρουν καινούριες ευκαιρίες να βάλουν σε πράξη αυτή τη γνώση που έχουν και όλη αυτή την έμπνευση που έχουν. Οπότε, εσύ λοιπόν με το να συνεχίσεις με ένα τέτοιο άτομο θα πάρεις τεράστια αξία, όπως και το άτομο αυτό θα πάρει τεράστια αξία πίσω. Θα είναι ένα win-win situation. Είναι ένας πολύ ωραίος συνδυασμός, διότι εσύ ως επιχειρηματίας κατά πάσα πιθανότητα να είσαι υπερβολικά φιλόδοξος και να μην βλέπεις τόσο πολύ τα όρια της τεχνητής νοημοσύνης, να μην γνωρίζεις τόσο καλά τα όρια της τεχνητής νοημοσύνης, αλλά να βλέπεις κάποια applications που είναι πολύ σωστά και αντίστοιχα το άτομο το οποίο θα είναι πιο τεχνικός, θα εστιάζει πιο πολύ στο τεχνικό κομμάτι, να μην έχει τόσο μεγάλες ιδέες, αλλά να ξέρει πολύ καλά ποια είναι τα όρια και να σε προσγειώνει κάπως στις ιδέες που έχεις. Ο επιχειρηματίας λοιπόν φέρνει το όραμα και ο τεχνικός σε φέρνει πίσω στην πραγματικότητα. Λοιπόν, αυτά είναι τα πράγματα που πρέπει να γνωρίζεις. Είναι η αρχή, ας πούμε, του να μάθεις AI στον επιχειρηματικό τομέα. Είναι πράγματα τα οποία είτε αποφασίσεις να το τρέξεις μόνος σου, είτε αποφασίσεις να δουλέψεις με κάποιον partner που να χτίσετε μαζί κάτι, θα σου χρησιμεύσουν και θα πρέπει να τα γνωρίζεις. Έτσι. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολούθησες αυτό το βίντεο. Ό,τι άλλο χρειαστείς κάτω στα σχόλια μπορείς να ρωτήσεις. Θα προσπαθήσω να απαντήσω και αν σε ενδιαφέρει παραπάνω, θα μάθεις παραπάνω πράγματα για την νοημοσύνη. Το link για τη σχολή είναι κάτω στην περιγραφή. Κάθε εβδομάδα κάνουμε λοιπόν καινούρια calls, καινούρια βίντεο και προσπαθούμε να το εξελίσσουμε κάθε μέρα.
Ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια.